να πω σήμερα θα χέσουμε. Εσύ δεν με πες. Πόσο μυαλό έχεις, μωρή? Εγώ εμείς θα πούμε. Δείξε μας τη φωτογραφία σου, μωρή καγόλα. Φωτογραφία. Για να σε δούμε. Εντάξει, μια χαρά. Καγόλα. Ναι, κοκακόλα. Όχι, γιατί μου δείχνει ένα βελά. Μου δείχνει ότι πρέπει να... μου λέει... θα εξυπηρετήσω αυτό να είναι. Στο πιο δωμάτιο. Στο εννοώ... κάτσε. Εντάξει. Μες μόλι κάγολα. Έλα, τι θα θέλεις, one πίτα γύρω. Εδώ. Είσαι λίγο χοντρή, τέλος πάντων. Τι θα θέλεις? Το πουλάκι μου. Κάτσε να σου φέρω το πουλί μου. Τι ζήτησε το πουλάκι μου? Κάτι, ένας μαλάκας εδώ. Εδώ γιατί έχει ένας μαλάκα και περιμένει και δεν έχετε μέσα. Δεν πειράζει ο μαλάκα. Άμα είναι χωρίς διάτρεψη πράγμα. Εδώ πόσες μέρες πρέπει να ζήσουμε? Οκ, άρα μία. Πώς? Εκεί το γιατρός πληρωνόμαστε κιόλας. Τι κοιτάς ρε, έχεις πρόβλημα, τι κοιτάς ρε? Θα προσπαθήσουμε να είμαστε σαν την άλλη φορά που δεν κάναμε λάθη. Δηλαδή δεν είχαμε σκοτώσει ένα άτομο. Σε 17 δευτερόλεπτα θα πιω εγώ καφέ, έχω 69 ναό. Χάλασε μια κάμερα, λέει. Όχι, δεν θέλω. Όχι, χάλασε μια κάμερα, λένε. Όχι, αυτή. Γιατί λέει security κάμερα? Οκ. Μάθε να μην σπρώχνεις, κύριε Κώστα. Οκ. Άνοιξε και το 6 με 8 μέρος, να ξέρεις. Κανένας δεν είναι κακός. Μόνο εσύ είσαι κακός. Εγώ τον κάνω αυτό. Προμένα. Έλα κύριε χοντρούλικο. Με βγεις καφέ θέλω κι εγώ. Από το πρωί καφέ δεν έχω πιει. Να πάει σπίτι του. Μετά πίνεις εσύ γιατί έχω 81 και εσύ. Όχι, μετά πίνεις. Εδώ κανένα. Άστε λοιπόν να τεφίδω. Όχι. Κάτι λέγαμε για την ώρα του. When the station gets off. Εγώ να το νομαροποιήσει. Γιατί έβαλε νούμερο 2.
Είχε πει στο νούμερο 5, τέλος πάντων. Είμαστε εδώ. Μια χαρά. Ο τελευταίος είναι αυτό που εξυπηρετώ, νομίζω. Ωραία. Ναι. Ορίστε, σε ποιο δωμάτιο το έχει. Στο νούμερο είναι και εσείς. Πρέπει να κοιτάξουμε πάνω στο νούμερο 1. Κοίταξα γρήγορα. Έχει και τον ντόκτορ. Γιατί έφτιαξα τον τελευταίο μας. Που κλείνω και καμία πόρτα, μην μπήκα να φανταστούμε. Σε μαγαζί. Ανοίξτε. Θέλουμε το τίποτα. Εγώ είμαι ήδη και περιμένω. Μπότες, κοκακόλα. Το ξέρω. Ναι, το ξέρω, κάτσε ρε. Πόσα έχουμε πάρει? 88, 151 έχουμε. Θα κάνω πολύ. Έχει καλά αυτά μια κάμερα για να δω. Εντάξει. Ωχ. Φύγε. Θα μισώ. Φύγε. Ανοίξτε. Ωχ, ήρθατε. Κάτε να δω. Δεν είναι κανένα δαιμονισμένο. Άνοιξε και το πίσω μέρος. Μη κλείδι, θα πάω εγώ. Πάλι δεν είχες καφέ, εγώ δεν έχω πει κανέναν, έχεις πει. Οκ, πήγαινε, άμα είσαι καλή, πες μου. Ούτε που να το σκέφτεσαι εσύ εδώ να μου κάνω. Τι? Ρε, μου είσαι καμπουλιασμένος με μαύρα μάτια και τον έκλεισα την πόρτα. Κοιτάω, αλλά δεν χάνω. Οκ, γρήγορα! Βάλτε εσύ και το άλλο το βάζω εγώ. Και δεν με μπερδευτούμε, δεν φταίω πάλι εγώ. Το άσπρο, μην το βάλεις. Και μετά θα ζητήσει 3 πράγματα. Σίγουρα θα ζητήσει αυτό. Εντάξει, το έχω. Ωραίο. Γρήγορα! Το παπούτσι, πού είναι ρε το παπούτσι? Βάλεις το παπούτσι. Ωραία, είχατε και 5 δευτερόλεπτα ζωής. Εγώ είδα έξω από την πόρτα, δηλαδή είπα κοιτάξτε έξω από την πόρτα, δεν παθαίνεις κάτι. Ούψ, δεν το ξέρω. Θα μας πας στο δάμι! Όχι, δεν είναι το κεφάλι της! Είναι το κεφάλι της! Κλείστε! Θα μας πάρει τα παιχνίδια! Θα μας πάρει τα παιχνίδια! Έλα να! Κλείσε, γρήγορα.
Please, ako. Kaya na sirena sa espacio dami. Para mo chika. Para mo chika. Para mo chika.